Παρακολουθήσαμε την παράσταση «Ελένη, η δίκη μιας πόρνης» στο Θέατρο Βράχων. Ο Μιγγέλ Ντελάρκο, αντλώντας από το Ελένης Εγκόμιον του Σοφιστή Γοργία, την Ελένη του Ευρυπίδη και την Ιλιάδα του Ομήρου, συνδέει τα κομμάτια των μύθων στην πληθωρική φιγούρα μιας Ελένης που αναδύεται από την κόλαση μιας διαστρεβλωμένης, συνεχώς αναπαραγόμενης μνήμης, η οποία δεν την αφήνει να αναπαυθεί στα τρυφερά χέρια της λύθης. Ο λόγος της όμως δεν είναι μόνο μια προσπάθεια προσωπικής εξηλαίωσης, αλλά και μια προειδοποίηση για τις φεδρές αφορμές πάνω στις οποίες υψώνονται τα λάβαρα του πολέμου. Συνοπτικά, η Λιδία Κονιόρδου δίνει μια επιβλητική και συναισθηματικά μεστή ερμηνεία, άρτια πλαισιωμένη από την ατμοσφαιρική σκηνοθεσία του Χρήστου Σουγάρη και τις ροκ μελωδίες του Μπάμπη Παπαδόπουλου. Εάν έχετε δει την παράσταση, γράψτε μας την άποψή σας στα σχόλια.